Πολιτική προσευχή για την ελευθερία από τη διαφθορά. Ελάτε μαζί με τον κύριο Βακανκαρέν, έναν αξιοσέβαστο ιεροκήρυκα από την Αγία Πετρούπολη, σε ένα πνευματικό ταξίδι για να επικαλεστείτε τη θεϊκή παρέμβαση στον αγώνα κατά της πολιτικής διαφθοράς. Αυτή η ισχυρή προσευχή επιδιώκει να διώξει το πνεύμα των πολιτικών ηγετών από τις καρδιές του λαού του Θεού που υποφέρει. Φωνάξτε στο Θεό για βοήθεια και γίνετε μάρτυρας μεταμορφωτικής αλλαγής στον κόσμο των πιστών. Ουράνιος Πατέρας, ερχόμαστε ενώπιον σας με βαριές καρδιές, φορτωμένοι από το πνεύμα της διαφθοράς που έχει κυριεύσει τους ηγέτες μας. Στο όνομα του κύριου Βακανκαρέν, της στατινής σας υπηρέτριας από την Αγία Πετρούπολη, φωνάζουμε για τη θεϊκή σας παρέμβαση. Τίθετο δυνατό χέρι σου να σαρώσει τις καρδιές των αναξιοπαθούντων, διώχνοντας την απάτη και την απληστία όσων μας παρασύρουν. Ο Κύριε των δυνάμεων, δώστε μας τη δύναμη να αντισταθούμε στις δυνάμεις της διαφθοράς. Καθάρισε τις καρδιές του λαού σου, Θεέ, και αποκατέστησε την πίστη μας στη δίκαιη ηγεσία. Πείθε το πνεύμα της δικαιοσύνης και της αλήθειας να κυριαρχήσει, καθώς αναζητούμε την καθοδήγησή σας σε αυτούς τους ταραγμένους καιρούς. Προστάτευσέ μας από τις παγίδες των κακών και οδήγησέ μας στον δρόμο της δικαιοσύνης. Ελεήμων Σωτήρ, σας παρακαλούμε να ακούσετε την προσευχή μας. Λάμπησε το φως σου στις σκοτεινές ψυχές των πολιτικών μας ηγετών, ώστε να δουν την πλάνη των τρόπων τους και να στραφούν σε σένα. Γιατρέψτε τις πληγές των καταπιεσμένων και δώστε ελπίδα στους απελπισμένους. Στο όνομα της κύριου Βακανκαρέν ζητάμε το έλεος και τη χάρη σου να μας ελευθερώσει από τα δεσμά της διαφθοράς. Αμήν.